Από την προσπάθεια του Λουρένσο στο 7ο λεπτό ανοίγει το σκορ εδώ στο στάδιο της Νέας Σμύρνης. 7ο λεπτό εδώ. Ξανά. Η προσπάθεια από τον Τζιμπούρ χαμηλά για τον Λουρένσο. Το πλασέτο με το αριστερό. Όχι τόσο δυνατό όσο θα ήθελε. Πάντως έκανε αυτό που ήθελε. Η μπάλα στα δίχτυα της ΑΕΚ. 1-0. Ξανά ο Τζιμπούρ. Έτοιμο γκολ στο πιάτο για τον Λουρένσο. 1-0 στη Νέα Σμύρνη. Έχει ήδη ρίξει στο παιχνίδι νεαρούς, άρα άπειρους παίκτες, οι οποίοι δεν έχουν πολλές συμμετοχές. Ούτε καν συμμετοχές. Ο Γουνδουλάκης από την παλιά του Τσικετσβίλη. Ο Τζιμπούρ 2-1. 2-1 για τον Πανιόνιο στο 68 του παιχνιδιού. Βλέπετε ο Τσικετσβίλη, εκπληκτική παλιά για τον Γουνδουλάκη. Το στρώσιμο στο Τζιμπούρ και το γκολ για την ομάδα του Πανιωνίου στο 67-68. Σαλίβα για τον Τζιμπούρ. Παλιά για τον Ενσαλίβα. 3-1. Με συνοπτικές διαδικασίες καθαρίζει το μάτς. Στο 68 ο Τζιμπούρ έκανε το 2-1 και στο 70 ο Ενσαλίβα από την πάσα του Τζιμπούρ. Βλέπετε στρώνει μόνος του στην περιοχή της ΑΕΚ. Ο Ενσαλίβα πετυχαίνει μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς στο 3-1.